Θανάση, καλημέρα και σε ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαι εδώ. Καλημέρα Πάνο, καλημέρα. Είμαστε εδώ για να μιλήσουμε για την παράλληλη εργασία και εκπαίδευση ενός στρατιωτικού, τι μπορεί να κάνει παράλληλα με το στρατό, για να έχει ένα δεύτερο εισόδημα, ίσως νομίμως φυσικά, αλλά και να εκπαιδευτεί περαιτέρω και να έχει και μια επιλογή στο μέλλον να τον αφήσει στο στρατό, εάν θέλει φυσικά, και να προχωρήσει εκεί. Αλλά πριν πάω εκεί να πω λίγο ότι σε γνωρίζω πάρα πολλά χρόνια. Τώρα γυρίζουμε πίσω στο 2005 που ήμουν στη ΣΜΗ πρωτοετής και ήσουν ο πρώτος μου διοικητής λόγου. Ακριβώς. Πάνε πολλά χρόνια πίσω. Από τότε έχουν αλλάξει και πολλά στη ζωή σου και εσένα. Έχεις μια πολύ πλούσια καριέρα και είσαι ο πλέον ειδικός να μας μιλήσει για το θέμα αυτό. Οπότε θες λίγο να ξεκινήσουμε λέγοντάς μας εσύ κάποια πράγματα για σένα. Ναι, σε ευχαριστώ. Λοιπόν, δεν θα πολυλογήσω. Αποφύτησα από τη Σχολή Ευελπίδων το 1996. Στο πεζικό ήμουνα τότε, όπου κάθισα περίπου για 20 χρόνια. Το 2009 μετατάχθηκα στην οικονομική επιθεώρηση, όπου ξανά κάθισα για περίπου 12 χρόνια και μετά επέλεξα μια άλλη παράλληλη καριέρα. Σε αυτά τα χρόνια στο στρατό βέβαια πήρα ένα δεύτερο πτυχίο στην οργάνωση και διοίκηση επιχειρήσεων, το ΠΑΜΑΚ. Πήρα ένα μεταπτυχιακό στις διεθνείς σχέσεις και ασφάλεια, πάλι από το ΠΑΜΑΚ και με παιδί του ΠΑΜΑΚ δηλαδή. Κάποιες πιστοποιήσεις, υπηρέτησα σε αρκετές μονάδες του στρατού Ξηράς, από Καβίλη Εύρου μέχρι Νότια Ρόδο και εντός της Ελλάδος, της Ηπειρωτικής, Κωσυφοπαίδιο, 1,5 χρόνο. Εξωτερικό ήμουνα επίσης στο Μιλάνο, στην Ιταλία, διευθυντής logistics εκεί του NRDC Italy. Και το 2011 ουσιαστικά ξεκίνησα την παράλληλη, να το πω έτσι, ενασχόληση με την εκπαίδευση στο Εθνικό Κέντρο Δημόσιας Διοίκησης και Αυτοδιοίκησης, όπου από εκεί είδα ότι αυτό μου αρέσει και το συνέχισα. Το 2016 ουσιαστικά ξεκίνησα ως επισκέπτης καθηγητής στο Πανεπιστήμιο του York της Αγγλίας, το European Campus που έχει και εδρεύει εδώ στη Θεσσαλονίκη, αλλά με μεγάλη εμβέλεια, όλη την Ευρώπη, Βαλκάνια, Αζερβαϊτζάν, Αρμενία κτλ. Το 2021 με κάλεσε και από τότε είμαι επισκέπτης καθηγητής στο Πανεπιστήμιο της Χάικης που αφορά θέματα ασφάλειας και είμαι επίσης επισκέπτης εισηγητής στο Ομπεραμεργάου, στο NATO School of Oberammergau στη Γερμανία και στο κολέγιο του ΟΑΣΕ στο μακρινό Τατζικιστάν και όμορφο Τατζικιστάν για θέματα border management και ουσιαστικά, όπως ίσως θα πούμε και στη συνέχεια, ο χρόνος μου πια αναλώνεται συνεχώς σε εκπαιδεύσεις, workshop κτλ. Παντρεμένος είμαι, η σύζυγος είναι ακόμα στο στρατό, να το πω αυτό. 3 παιδάκια, δεν ακολούθησε κανένα τη στρατιωτική καριέρα, όλα επέλεξαν τα 2 τουλάχιστον τα μεγάλα, πολυτεχνείο και πληροφορική. Πάρα πολύ όμορφα. Ένα πλούσιο παρελθόν. Πολύ μεγάλο μέρος της ζωής πλέον είναι στην εκπαίδευση. Ακαδημία επίσης. Φαντάζομαι ότι κάπου ξεκίνησες. Κάπως όλο αυτό πήρε σιγά σιγά σχήμα και φτάσεις εδώ που είσαι σήμερα. Και θέλω να σε ρωτήσω ποια είναι τα βήματα που θα μπορεί να ακολουθήσει ένας στρατιωτικός για να ξεκινήσει παράλληλα να εργάζεται, χωρίς να επηρεάσει την καριέρα του, τη στρατιωτική, ή να παραβιάσει κάποιο κανονισμό του στρατού. Ναι, είναι πολύ ωραία πρώτη ερώτηση για να ξεκινήσουμε βασικά, Παναγιώτη. Λοιπόν, θα σου πω το εξής. Πρέπει να ήμουν στη Χαλκίδα νεαρός αξιωματικός, γύρω στα 22-23 χρονών, όταν διάβαζα ένα βιβλίο, γιατί διαβάζω γενικά πολύ, και είχα διαβάσει μια φράση που μου έμεινε, τη σημείωσα έτσι και σε ένα χαρτί, του William Arthur Ward, ο οποίος έλεγε ότι ο απαισιόδοξος παραπονιέται για τον άνεμο. Ο αισιόδοξος περιμένει τον άνεμο να αλλάξει και ο ρεαλιστής ρυθμίζει τα πανιά. Και το τελευταίο είναι το πιο σημαντικό, πρέπει να είμαστε ρεαλιστές. Άρα κάποιος ο οποίος θέλει να κάνει κάτι παράλληλα και να είναι, να το πω έτσι, νόμιμο ή προβλεπόμενο, όπως το λέμε στη στρατιωτική γλώσσα, θα πρέπει πρώτα να ψάξει να βρει τι του ταιριάζει. Τι του ταιριάζει δηλαδή βάσει του χαρακτήρα του, των εμπειριών του, των δεξιοτήτων που έχει, των γνώσεων, ή αν τυχόν έχει πάρει και ένα δεύτερο πτυχίο ακόμα, να αρχίσει να ψάξει να βρει τομείς. Πώς θα το κάνει αυτό? Καταρχήν θα πρέπει να δει που θέλει να φτάσει. Δηλαδή θέλει να κάνει κάτι παράλληλα για ένα έξτρα εισόδημα,
να το κάνει ως ένα χόμπι, για ποιο λόγο το κάνεις. Και αφού έχει αυτό το προσανατολισμό να δει ποιο είναι το κενό ανάμεσα στο σήμερα και στο αυτό που θέλεις να πετύχεις, στο όραμά σου, να το πω έτσι. Αυτό που λέγεται στη βιβλιογραφία του management το gap analysis. Και να δει αυτό το κενό πώς θα το συμπληρώσει. Βέβαια εδώ θέλει προσοχή, γιατί έχω δει πολλούς συναδέλφους, και όχι μόνο από τις ενόπλες δυνάμεις και από τα σώματα ασφαλείας, που ξεκινάνε και παίρνουν χαρτιά. Δηλαδή πάω να πάρω αυτή την πιστοποίηση, το άλλο μεταπτυχιακό και δεύτερο μεταπτυχιακό και πέμπτη πιστοποίηση, θα κάνω και διδακτορικό. Αλλά αυτό δεν έχει προσανατολισμό. Θυμάμαι έναν από τους καθηγητές μου που αγαπούσα πολύ, δυστυχώς απεβίωσε, τον Ηλία Κουσκουβέλη, τον Κοσμήτορα, ο οποίος μας έλεγε τότε στο μεταπτυχιακό, μην προσπαθείτε να πάρετε χαρτιά για να φτιάξετε μια νέα ταπετσαρία στο γραφείο σας. Θα πρέπει να στοχεύετε σε χαρτιά τα οποία θα σας πάνε εκεί που θέλετε. Οπότε, μια καλή αρχή για ένα στρατιωτικό, για να είναι και εντός των πλαισίων των κανονισμών, θα ήταν η παράλληλη εργασία στην εκπαίδευση ή στη συγγραφή κάποιων βιβλίων, κάποιων μελετών κτλ. Είναι κάτι που προβλέπεται ήδη από τον νόμο περί καταστάσεως αξιωματικών, παρότι είναι παλιός, είναι του 1977, το προβλέπει μέσα και δεν μπορεί κάποιος να σου αρνηθεί να σου δώσει αυτή την άδεια να το κάνεις. Και ήδη επειδή ο νόμος περί πρόσθετης εργασίας και αμοιβών των δημοσίων υπαλλήλων αλλάζει, σίγουρα θα αλλάξει και θα επηρεάσει και τον συγκεκριμένο νόμο περί καταστάσεως αξιωματικών. Επίσης θα έλεγα ένα άλλο βήμα είναι να κάνεις να ξεκινήσεις να διευρύνεις το networking σου, δηλαδή αυτό το πεδίο των ανθρώπων με τους οποίους αναστρέφεσαι, και είναι και ένα πεδίο που αν θες μπορούμε να συζητήσουμε λίγο πιο μετά, γιατί έχει ιδιαίτερη σημασία. Επίσης ένα καλό βήμα θα είναι να βάλουμε στην άκρη κάποιο ποσό κάθε χρόνο, έτσι καλή ώρα που θα είναι σε λίγο και πρωτοχρονιά, να πούμε αυτό το ποσό θα το χρησιμοποιήσω τον επόμενο χρόνο για να κάνω κάποιες εκπαιδεύσεις. Μικρό ή μεγάλο δεν έχει σημασία, βάλτε το όμως στην άκρη. Επίσης κάτι σημαντικό θα είναι κάποιος να μιλήσει με τον λογιστή του. Γιατί το λέω? Γιατί ενώ μπορείς να έχεις το δικαίωμα να δουλέψεις και τα λοιπά, μην πέσει κάποιος στην παγίδα να δουλεύει απλά για να πληρώνει παραπάνω έξτρα φόρους και τα λοιπά. Αν το κάνει για να αποκτήσει εμπειρία για χόμπι, ναι, αλλά να προσέξουμε λίγο, μην τελικά κάνουμε κάτι το οποίο ενώ μας στοχεύει στο να έχουμε και ένα έξτρα εισόδημα, στο τέλος ουσιαστικά δουλεύουμε για να τα δώσουμε πίσω. Σημαντικό είναι να ξέρουμε και κάποιες ξένες γλώσσες. Το λέω αυτό γιατί μεγάλη βιβλιογραφία υπάρχει στα αγγλικά, για παράδειγμα. Εγώ προσωπικά μιλάω αγγλικά, ισπανικά, καταλαβαίνω ιταλικά και λίγα σέρβικα, αλλά με βοήθησαν πολύ ξένες γλώσσες και στο networking, όπως είπα πριν, αλλά κυρίως στο να μάθω πράγματα. Και τέλος, αν έχει κάποιο δεύτερο πτυχίο πανεπιστημίου, καλό θα είναι να ψάξει να γραφτεί στο αντίστοιχο επιμελητήριο. Όταν, για παράδειγμα, τελείωσα στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας στην Οργάνωση και Διοίκηση Επιχειρήσεων το 2004, κανένας δεν μου είχε πει, ούτε από το στρατό ούτε από το Πανεπιστήμιο, ότι ξέρεις, μπορείς να πας και να γραφτείς στο Οικονομικό Επιμελητήριο ως οικονομολόγος και ως λογιστής. Όταν ξαφνικά το έμαθα από έναν συνάδελφο φίλο 5 χρόνια μετά και πήγα και γράφτηκα, κατάλαβα ότι κατευθείαν έχω να κάνω, αν θέλω, άλλα 2 επαγγέλματα αν επιλέξω να φύγω. Ήμουν έτοιμος, ήμουν γραμμένος, είχα τις άδειες εξασκήσεως επαγγέλματος. Το θέμα ήταν αν επέλεγα να τις χρησιμοποιήσω. Πιστεύω αυτά είναι τα πρώτα βήματα και όπως είπα, οι τομείς αρχικά, αν θέλει κάποιος, και είναι και πιο εύκολο, είναι εκπαίδευση ή συγγραφή μελετών, βιβλίων κτλ. Πολύ καθαρά κρατάω την έννοια του να δω που θέλω να πάω και να σχεδιάσω κατάλληλα τα βήματα για εκεί, όχι απλά να παίρνω χαρτιά για να τα πάρω. Ναι. Δικτύωση, επικοινωνία με το λογιστή μου για να είναι στοχευμένο και οικονομικά όλο αυτό, να έχει ένα κέρδος, αν θέλω να έχω κέρδος. Και το να ψάξω τα γύρω-γύρω τις επιλογές, επιμελητήριο και οτιδήποτε άλλο αφορά κάποιο φορέα, ο οποίος μπορεί να με οθήσει στο μέλλον και θα μου δώσει το πάτημα και την άδεια να εργαστώ. Σωστά. Ποιες είναι οι παράλληλες και πιο κατάλληλες παράλληλες επαγγελματικές δραστηριότητες για ένα στρατιωτικό που θέλει να ξεκινήσει τη μετάβασή του σε μια νέα καριέρα? Σε μια νέα καριέρα. Η λίστα είναι μεγάλη. Όσο και αν κάποιοι δεν το πιστεύουν, δεν το βλέπουν, δεν μπορούν να το φανταστούν. Και δεν θα πω αυτούς τους τομείς καθαρά θεωρητικά. Θα τους πω γιατί έχω πολλούς συναδέρφους και μαθητές μου που το έχουν καταφέρει. Δηλαδή,
Το πρώτο το είπαμε, εκπαίδευση ή συγγραφή κάποιων βιβλίων. Logistics. Κάποιος που έχει κάνει στη διοικητική μέρημνα, στο 4ο γραφείο, μπορεί άνετα να πάει και να δουλέψει σε logistics. Είτε στα καθαρά logistics, είτε σε θέματα συμβάσεων. Security, και δεν μιλάω να κάνεις απλά τον σκοπό, το security, αλλά να δουλέψεις ουσιαστικά επάνω στο security, ακόμα και στο cyber security, στον τομέα IT. Έχω φίλους, συναδέρφους και μαθητές που είναι ακόμα και στον εσωτερικό έλεγχο, το audit. Γιατί ήταν παράδειγμα φαρμακοποιοί, νοσηλευτές, ή ήταν οικονομολόγοι και μπήκανε σε αυτό το τομέα. Γιατί τους βοηθάει πολύ ο τρόπος σκέψης που έχουν μάθει από το στρατό. Πολλοί οι οποίοι, για παράδειγμα, έχουν υπηρετήσει χρόνια σε αίθουσες επιχειρήσεων ή σε τρίτα γραφεία, μπορούν άνετα να σταθούν ως operations managers. Γιατί όλη αυτή την καθημερινότητα μπορούν εύκολα να την διαχειριστούν. Υπάρχουν άτομα τα οποία μπορούν να μπουν στον τομέα της λογιστικής ή στις δημόσιες σχέσεις και στην επικοινωνία. Παράδειγμα, αν έχεις δουλέψει σε θέματα 7ου γραφείου κτλ. Και έχω και αρκετούς φίλους και συναδέρφους οι οποίοι ασχολούνται με την τοπική αυτοδιοίκηση και το κάνουν ως παράλληλη ενασχόληση, κυρίως επειδή επιτρέπεται σε υπαξιωματικούς, αλλά και ορισμένοι φύγανε και πια έχουν μια πολύ καλή καριέρα στην τοπική αυτοδιοίκηση. Υπάρχουν βέβαια και τα άκρα. Έχω μαθητές καταδρομής, για παράδειγμα, που είναι εκπαιδευτές tandem, ξέρεις, η πτώση με το αλεξίπτωτο, ή εκπαιδευτές ή μουσική με σίτες. Και φυσικά έχω και αρκετούς του μηχανικού ειδικά που δουλεύουν πια ως εργολάβοι σε κατασκευαστικά έργα, ενώ αρκετοί δουλεύουν και σε διεθνείς οργανισμούς. Και να ξέρεις ότι πια στους διεθνείς οργανισμούς οι Έλληνες αρχίζουν και είναι η πλειοψηφία. Μιλάω για Frontex, NSPA, ΝΑΤΟ, Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί έχουν έναν σωστό τρόπο σκέψης και μια δομημένη σκέψη που η αγορά το θέλει αυτό. Εδώ μια συχνή απορία που έχουν πάρα πολλοί στρατιωτικοί είναι η εξής. Ξέρετε, έχω δουλέψει σε 4ο γραφείο, μπορώ να δουλέψω στα logistics, λέει κάποιος, αλλά πώς θα πείσω τον ιδιωτικό τομέα ότι εγώ είμαι κατάλληλος, πώς θα μεταφράσω στο βιογραφικό μου και στη συνέντευξή μου αυτά που έκανα για να με πάρουνε. Έχεις εδώ κάποια... Πολύ σωστό αυτό. Και συνήθως ξέρεις τι ακούω. Συνήθως ακούω από πολλούς ότι επειδή έχω ασκήσει διοίκηση χρόνια στο στρατό, είμαι ας πούμε πολύ κατάλληλος να δουλέψω σε HR τμήμα. Αυτό είναι λίγο λάθος εντύπωση πια. Παλιά ίσχυε πριν 10, 15, 20 χρόνια. Τώρα πια, για παράδειγμα, το HR έχει γίνει πιο πολύπλοκο στις επιχειρήσεις. Ασχολείται με προσλήψεις, ασχολείται με αξιολογήσεις κτλ. Οπότε, αν κάποιος θέλει να πείσει την εταιρεία να τον προσλάβει, καταρχήν πρέπει να κάνει ένα καλό βιογραφικό, ένα καλό CV. Και όταν λέω ένα καλό CV, εννοώ να μην γράφουμε μέσα, για παράδειγμα, ότι ήμουν αξιωματικός 4ου γραφείου, μια και είπες για logistics, αλλά να εξηγώ ότι ήμουν επικεφαλής του γραφείου που έκανε αυτά τα πράγματα. Και φυσικά το CV δεν είναι μόνο και το περιεχόμενο, είναι και πώς είναι η εμφάνισή του. Καλό είναι να χρησιμοποιούμε κάποιες κοινά αποδεκτές πλατφόρμες, όπως, και δεν θα το πω για διαφήμιση, είναι παράδειγμα το Europass, το οποίο σου δίνει τη δυνατότητα να βάλεις και τη φωτογραφία σου, να βάλεις σωστά τα στοιχεία σου και να δουλέψεις κατάλληλα το βιογραφικό σου. Όπως επίσης είναι και ένα καλό προφίλ στο LinkedIn. Μια πλατφόρμα την οποία όλες οι εταιρείες, αν κάνεις αίτηση, το πρώτο screening θα το κάνουν από εκεί. Και το οποίο δεν είναι επαγγελματική ιστοσελίδα, οπότε δεν βάζουμε εκεί που πήγαμε να διασκεδάσουμε, βάζουμε τα στοιχεία που αφορούν τον εαυτό μας, την εμπειρία μας κτλ. Και φυσικά ότι γράψαμε και στα δύο να μπορεί να υποστηρίζεται από αντίστοιχα έγγραφα. Να υποστηρίζεται από έγγραφα, να ακολουθήσουμε λοιπόν τις πλατφόρμες τις επίσημες και τις μεθοδολογίες τις επίσημες και να μεταφράσουμε το τι κάναμε με λεξούλες που θα καταλάβει ο εκάστοτε επιχειρηματίας ή director ή manager στην εταιρεία που θέλουμε να πάμε. Ναι, και όποιος θέλει βοήθεια είμαι διαθέσιμος, αλλά μπορεί να βρει πολλά τέτοια παραδείγματα μέσα στις ίδιες τις πλατφόρμες για να το βοηθήσουν. Και φυσικά το CV πρέπει να είναι και στα ελληνικά και στα αγγλικά. Να το έχουμε έτοιμο ήδη. Ναι, ελληνικά και αγγλικά. Πάμε κάπου που έχουμε ήδη ξεκινήσει να μιλάμε, αλλά να το πιάσουμε λίγο πιο αναλυτικά στο κομμάτι της εκπαίδευσης.
ποια είναι η αξία, η σημασία της διαρκούς εκπαίδευσης και κατάρτισης για ένα στρατιωτικό που θέλει να αναπτύξει νέες δεξιότητες για μια μελλοντική καριέρα? Η διαβίου μάθηση στην εποχή μας είναι πια απαραίτητο. Είναι απαραίτητο προσόν και απαραίτητη κουλτούρα, θα έλεγα. Και είναι σημαντικό στοιχείο τόσο για κάποιον που θέλει να παραμείνει στο στρατιωτικό επάγγελμα ή στα σώματα ασφαλείας, όσο και για κάποιον που θέλει να κάνει κάτι μελλοντικό. Η διαβίου μάθηση είναι για μένα ένα πρώτο βήμα για να πετύχεις αυτό που λέμε την αριστεία. Όχι να είσαι παντού πρώτος, αλλά να είσαι σωστός και καλός επαγγελματίας. Οπότε, όντας ακόμα κάποιος τέλεχος, ένα καλό βήμα είναι για παράδειγμα να ξεκινήσει και να μπει να παρακολουθήσει κάποιες εκπαιδεύσεις στο Εθνικό Κέντρο Δημόσιας Διοίκησης και Αυτοδιοίκησης, το ΕΚΔΑ, το οποίο παρέχει πάρα πολλά σεμινάρια. Είναι καλυμμένος από τον νόμο κάποιος να τα παρακολουθήσει, γιατί από τη στιγμή που επιλεγεί για εκείνη τη βδομάδα, τριήμερο, τετραήμερο, παρακολουθεί, και πια επειδή είναι online, το 80%-90%, δεν χρειάζεται να κάποιος υπηρετεί στη Ρόδο, σε κάποιο νησί ή στον Εύρο να φύγει, θα τα παρακολουθήσει από το σπίτι του. Για μένα επίσης κάποιος που έχει τη δυνατότητα να παρακολουθήσει εκπαίδευση σε μια δεύτερη γλώσσα, ο στρατός του παρέχει ένα εξαιρετικό κέντρο εκπαίδευσης, το Πολυεθνικό Κέντρο Εκπαίδευσης Ειρηνευτικών Αποστολών, το PKES, στο Κιλκής, με online πάλι σεμινάρια, αλλά και σε αίθουσα, όπου τα αντικείμενά του είναι εξαιρετικά, καλύπτουν μια μεγάλη γκάμα στρατιωτικών αντικειμένων και μη, και φυσικά κάποιος να εκμεταλλευτεί λίγο και τις στρατιωτικές σχολές. Μιλάω για σχολή πολέμου στρατού Ξηράς, Αδίσπος, Έθα, γιατί εκεί μέσα αυτοί οι φορείς κάνουν και παράλληλες εκπαιδεύσεις με φορείς του εξωτερικού. Παράδειγμα, το Ευρωπαϊκό Κολέγιο Άμυνας και Ασφάλειας κτλ. Οπότε υπάρχουν ήδη τομείς που με δωρεάν, όπως είναι το ΕΚΔΑ, ή με πολύ χαμηλό κόστος, όπως είναι το PKE, μπορείς να πάρεις πράγματα για συνεχή εκπαίδευση. Απ' την άλλη, θα ξανααναφέρω αυτό που είπα νομίζω στην πρώτη σου ερώτηση. Κάποια χρήματα στην άκρη για την εκπαίδευση. Υπάρχουν διεθνείς πλατφόρμες. Ξανά λέω, δεν χρειάζονται από μένα διαφήμιση. Υπάρχει το Udemy, για παράδειγμα, το οποίο με λίγα χρήματα μπορείς να παρακολουθείς αρκετά αξιόλογα και ποιοτικά προγράμματα. Όχι μόνο για να μάθεις νέα πράγματα, ακόμα και αυτό που μου είπες πριν. Πώς να γράψω ένα CV. Υπάρχει και τέτοιο πρόγραμμα μέσα. Και να πάρω πράγματα ή να δω πράγματα που μου αρέσουν. Για πιο μεγάλες εκπαιδεύσεις υπάρχουν υποτροφίες από διάφορα ιδρύματα. Ξέρω αρκετούς συναδέλφους, για παράδειγμα, από το Ίδρυμα Ωνάση ή από κάποιο κληροδότημα έχουν πάρει κάποιες υποτροφίες για να σπουδάσουν. Και φυσικά το πιο σημαντικό, πολλές φορές πρέπει να εκπαιδεύσεις και εσύ τον εαυτό σου. Τι εννοώ με αυτό? Αν θυμάσαι στη ΣΜΗ, δίδασκα ένα αντικείμενο, πέρα από τα στρατιωτικά αντικείμενα, δίδασκα και ένα αντικείμενο πολιτικού τύπου, που ήταν η οργάνωση και διοίκηση επιχειρήσεων στο στρατό. Όταν κλήθηκα το 2005, πρώτη φορά, ήδη είχα πάρει το πτυχίο μου 1 χρόνο και κάτι, κλήθηκα να διδάξω γιατί δεν υπήρχε δεύτερος καθηγητής, και τότε ξαφνικά είπε ο διοικητής της ΜΗ, αφού έχουμε αξιωματικό που έχει το πτυχίο, βάλτο να διδάξει σαν δεύτερο καθηγητή. Θα μπορούσα να είχα αρνηθεί. Δεν ήταν καταρχήν μέσα στα καθήκοντά μου. Η αμοιβή ήταν πολύ χαμηλή. Ήταν για 100 ώρες μάθημα το μήνα, 100 ευρώ. Υπήρχε ένα πλαφόν τότε στο επίδομα καθηγησίας. Αλλά συζητώντας με τη σύζυγο, λέω, γιατί να μην το κάνω? Εμπειρία θα είναι. Να δω αν μπορώ να κάνω και κάτι καινούριο. Να εκπαιδεύσω τον εαυτό μου στο να διδάσκω και κάτι διαφορετικό. Και πήγε πολύ καλά. Μ' άρεσε. Έμαθα κι εγώ. Έμαθα να φτιάχνω υλικό, πώς θα το δείχνω, πώς θα το διδάσκω, με ποιους τρόπους, και ουσιαστικά μου έδωσε όχι μόνο την αυτοπεποίθηση, αλλά και ώρες διδασκαλίας σε ένα ανώτερο εκπαιδευτικό ίδρυμα που μετά μου άνοιξαν πόρτες. Και αντίστοιχα αυτό με βοήθησε μετά στην ΣΔΙΕΠ, τη Σχολή Διοίκησης και Επιτελών, όπου ζητούσα συνεχώς να σηκωθώ εγώ να παρουσιάσω κάποια άσκηση, κάποιο αντικείμενο, περισσότερο για να εκπαιδεύσω τον εαυτό μου στο public speaking, αλλά και στις δύσκολες ερωτήσεις. Γιατί κατά ψέματα το περιβάλλον εκεί ήταν προστατευόμενο, αλλά μπορούσε στη δύσκολη ερώτηση να εκπαιδευτείς, να απαντάς κατάλληλα. Οπότε όλα αυτά με βοήθησαν και πήρα τότε και την απόφαση και εγώ το 2010 θα πάω να περάσω την εκπαίδευση εκπαιδευτών του ΕΚΔΑ, για να μπορέσω μετά να διδάσκω πια σε ένα ευρύτερο κοινό. Οπότε
τελευταία μου πρόταση σε αυτή την ερώτηση είναι το εξής. Πέρα από τα χρήματα που είπαμε για την άκρη, για την εκπαίδευση κτλ., βάλτε ένα στόχο, εγώ αυτό κάνω τουλάχιστον, κάθε χρόνο τουλάχιστον να παρακολουθώ 2-3 εκπαιδεύσεις που να μπορώ να πάρω κάποιες πιστοποιήσεις, μία πάνω στα αντικείμενα που διδάσκω, όπως είναι το risk management, το project management, τα lesson learned κτλ. Και μία πάνω σε κάτι καινούριο για να διευρύνω τους οριζοντές μου. Μέσα σε όσα μας λες, ξεχωρίζει και κάτι ακόμα που νομίζω έχει αξία να συζητήσουμε λίγα λεπτά. Το θέμα της νοοτροπίας. Ακούγεται πως έχεις μια νοοτροπία συγκεκριμένη. Εκεί που σου έγινε η πρόταση να διδάξεις, την πήρες, το σκέφτηκες, πάω να μάθω. Έχεις μια διαφορετική στάση λοιπόν προς οτιδήποτε νέο έρχεται. Θες λίγο να μας πεις γι' αυτό, το πώς το σκέφτεσαι εσύ, το πώς γενικά θα πρότεινες ή θεωρείς ότι είναι σωστή νοοτροπία ενός στρατιωτικού ή ενός ανθρώπου γενικότερα απέναντι στη μάθηση, στην εξέλιξη, στην αλλαγή. Όπως είπα, πιστεύω πολύ στην αριστεία. Ήταν κάτι που είχα την τύχη όταν ήμουν στο Λύκειο, αυτή την έννοια να μου την αναφέρει τότε ένας καθηγητής χημείας που είχα, ο κύριος Τσακμάκης. Αλλά δεν μπορούμε να μένουμε στάσιμοι. Βαλτώνεις, άμα μένει στάσιμος, βαλτώνεις. Χρειάζεται κάτι νέο. Για μένα χρειάζεται να μην φοβάσαι να εκτεθείς σε νέα πράγματα. Και είναι επίτηδες αυτή η λέξη εκτεθείς, διότι η έκθεση σου δημιουργεί προκλήσεις. Που σημαίνει ότι στην πρόκληση θα προσπαθείς να κάνεις το κάτι παραπάνω. Είναι σαν τον αθλητισμό. Ένας αθλητής, αν μένει στάσιμος στις επιδόσεις του, δεν θα πάει μπροστά. Προσπαθεί σιγά σιγά, βήμα-βήμα, να ξεπεράσει αυτό που θεωρεί όριο και να πάει παρακάτω και παρακάτω και παρακάτω. Οπότε θα πρέπει ένας στρατιωτικός ή κάποιος που υπηρετεί σε σώματα ασφαλείας φυσικά και να θέλει να αντιμετωπίζει νέες προκλήσεις. Και μπορεί να το κάνει σταδιακά, όπως είπα, δηλαδή από το προστατευόμενο περιβάλλον, να το πω έτσι, του στρατού, να βγει μετά έξω και να προχωρήσει. Το κάτω-κάτω και λάθος να κάνεις, δεν χάθηκε ο κόσμος. Έμαθες, ακόμα και μια αποτυχία είναι το πρώτο βήμα για την μελλοντική επιτυχία. Οπότε πάτα επάνω στις αποτυχίες σου, μάθε φυσικά και από λάθη άλλων και προχώρα παρακάτω. Αν μείνουμε στάσιμοι, όπως ξαναείπα και στην αρχή, βαλτώνουμε. Ναι. Και με αυτό που μου λες, ταιριάζει και πάρα πολύ και η λέξη που ανέφερες στην αρχή της ερώτησης της κουλτούρας εκπαίδευσης. Είναι κουλτούρα αυτό, είναι στάση ζωής, είναι τρόπος. Ασχέτως το αν θα κάνω παράλληλη εργασία, αν θα αλλάξω επάγγελμα ή όχι. Ναι. Πώς θα μπορούσαν οι στρατιωτικοί να αξιοποιήσουν τις δεξιότητες και την εμπειρία που απέκτησαν στο στρατό για να δημιουργήσουν ευκαιρίες στην πολιτική αγορά εργασίας? Λοιπόν, θα σου απαντήσω με αυτό που τελείωσες πριν τη φράση σου, την κουλτούρα. Η κουλτούρα που ονομάζεται στο project management και ιδιαίτερα στη μεθοδολογία του project management της Ευρωπαϊκής Ένωσης, learn, adopt and adapt, που σημαίνει μάθε, απέκτησε γνώσεις, υιοθέτησε αυτά τα πράγματα που μπορούν να σε βοηθήσουν και μετά προσάρμοσέ τα στην καθημερινότητά σου, στη δουλειά σου κτλ. Οπότε θα ξαναπάω λίγο πίσω και θα πω ότι αρχικά φτιάξτε ένα καλό CV στα ελληνικά και στα αγγλικά. Όπως είπαμε, μια επίσημη πλατφόρμα που να μπορεί και κάποιος που θα πάρει το CV να μπορεί εύκολα να το διαβάσει, γιατί οι πλατφόρμες αυτές έχουν μια συγκεκριμένη δομή. Δεν είναι στοιχεία από εδώ και από εκεί. Και είπαμε κατάλληλη γλώσσα, όχι αξιωματικός πρωτογραφείου, αλλά για παράδειγμα επικεφαλής γραφείου προσωπικού στρατιωτικής υπηρεσίας αριθμού επίπεδου τόσων ατόμων. Έπειτα, ένα πολύ καλό προφίλ όπως σου είπα στο LinkedIn, γιατί οι περισσότερες εταιρείες κάνουν πια το screening από εκεί το πρώτο. Κρατήστε αρχείο με τις βεβαιώσεις, τις πιστοποιήσεις και αυτά τα δελτία επιδόσεως που έχετε, ειδικά από ειδικές εκπαιδεύσεις, ειδικά καθήκοντα. Εγώ θα πω ότι εξεπλάγην όταν το 2010, αφού πέρασα την εκπαίδευση εκπαιδευτών του ΕΚΔΑ και μετά μου ζήτησα να διδάξω στο πανεπιστήμιο, για να πάρω την άδεια του εκπαιδευτή κολεγίων πανεπιστημίων από το Υπουργείο Παιδείας, μου ζήτησαν αν έχω από κάπου βεβαιώσεις ότι πέρασα εκπαίδευση εκπαιδευτών. Τους έδωσα του ΕΚΔΑ λοιπόν και τους έδωσα και την εκπαίδευση εκπαιδευτών που είχαμε περάσει το 1996 για 1,5 μήνα στη Χαλκίδα, στη Σχολή Πεζικού. Και μετρήσαν εισάξια και τα δύο και μου δώσαν κατευθείαν την πιστοποίηση, κάνοντας μια πολύ μικρή εξέταση, αλλά θέλω να πω ότι πολλοί νομίζουμε ότι κάποια από τα χαρτιά της βεβαιώσης που μας δίνουν οι ένοπλες δυνάμεις δεν μετράνε, και είναι αλήθεια αυτό, αλλά κάποια μετράνε αρκετά.
Εμφάνιση παράσταση θέλει μεγάλη σημασία. Δηλαδή, η καλή σωματική κατάσταση γενικά δίνει μια καλή εντύπωση στις εταιρείες. Δείχνει ότι προσέχεις τον εαυτό σου και δεν θα πας εκεί να δημιουργήσεις και άλλα προβλήματα. Και εδώ έρχεται για μένα το πιο σημαντικό, αυτό που λέμε για τις δεξιότητες. Η συνέπεια. Τι εννοώ? Ένα από τα πρώτα πράγματα που μαθαίνεις στο στρατό είναι να είσαι συνεπής. Αν λοιπόν, και είναι κάτι που λείπει, να το πω έτσι, και από έξω, από τον ιδιωτικό τομέα, από τους διεθνείς οργανισμούς κτλ. Αν λοιπόν είσαι συνεπής ότι θα παραδώσεις αυτό που έχεις υποσχεθεί σαν αντικείμενο, ότι θα το παραδώσεις με συνέπεια στο χρόνο που έχει τεθεί, στο χρονοδιάγραμμα, αλλά και με το κόστος, το budget που έχει τεθεί, τότε κάποιος μπορεί να πει ότι σίγουρα θα διαπρέψει και στον ιδιωτικό τομέα, στους διεθνείς οργανισμούς. Αυτό δηλαδή που αποκαλούμε τρίγωνο έργου στο project management, το τι θα κάνω, σε πόσο χρόνο και με πόσο χρήμα, αν το τηρήσεις, τότε σίγουρα έχεις εξασφαλίσει ότι έχεις κάνει μια πολύ καλή αρχή, μια πολύ καλή εντύπωση. Και δεν το λέω τυχαία αυτό για το project, διότι στο στρατό, μη γνωρίζοντάς το, δουλεύουμε σε πολλά project και είμαστε ουσιαστικά project manager. Από το να οργανώσει μια βολή μέχρι να οργανώσει μια μεγάλη άσκηση ή να γράψει ένα σχέδιο για κάτι. Οι επιχειρήσεις έξω και οι διεθνείς οργανισμοί δουλεύουν πάρα πολύ πάνω σε project, οπότε αν τυχόν εσύ δείξεις ότι μπορείς σε αυτό το περιβάλλον με την εμπειρία που έχεις να το προχωρήσεις, να το ανεβάσεις, τότε δεν θα έχεις κανένα πρόβλημα. Και να ξέρεις ότι το project management είναι ουσιαστικά η επιχειρησιακή σχεδίαση που κάνουμε. Αν κάποιος θα συγκρίνει αυτά τα δύο, θα δει ότι μοιάζουν κατά 70%. Μας είπες πράγματα τα οποία μπορούν να περάσουν εύκολα παρατήρητα και να τα ξεχάσουμε, αλλά είναι σημαντικά. Εμφάνιση, παράσταση, συνέπεια. Ναι. Για μένα είναι θεμέλια. Είναι θεμέλια, ίσως και να μην συζητηθούν ποτέ ανοιχτά. Μπορεί να μην πούνε σε κάποιον τι ώρα που έχει ντυθεί σήμερα ή τι ωραία φυσική παρουσία που έχεις, αλλά έχει περάσει κατευθείαν στο ασυνείδητό του. Σε είδε, λέει, αυτός έχει τάξη, έχει δομή, ξέρει που πάει, έχει σκοπό. Τον εμπιστεύω. Αν ποτέ μιλήσεις με ανθρώπους του marketing αλλά και του HR, θα σου πούν ότι τα πρώτα 7 δευτερόλεπτα που θα συναντήσεις κάποιον άνθρωπο που δεν τον ξέρεις, θα σχηματίσεις το 80 με 90% της άποψής σου γι' αυτόν. Ναι. Και στα 7 δευτερόλεπτα σίγουρα δεν μπορείς να κάνεις μια συζήτηση, αλλά η εμφάνισή του και η φυσική του, να το πω έτσι, κατάσταση, η σωματική του κατάσταση, θα λένε πολλά και βοηθάνε πάρα πολύ. Βοηθάνε πάρα πολύ. Δίνουν πόντους που δεν το φανταζόμασταν ποτέ. Ναι. Ποιο είναι η πιο μεγάλη φόβη, πιστεύεις, που μπορεί να αντιμετωπίσει ή να κληθεί να διαχειριστεί ένα στέλεχος το οποίο ξεκινάει μια παράλληλη εργασία? Θα κρατήσω τη λέξη πρόκληση και όχι φόβος. Μ' αρέσει περισσότερο και δεν πιστεύω ότι χρειάζεται φόβος. Είναι πρόκληση. Πάμε να το κάνουμε. Το 1996, στη Χαλκίδα όταν ήμασταν, ήρθε και μας μίλησε τότε, ξέρεις, ένας στρατηγός, είναι εν ζωή ακόμα τώρα ο άνθρωπος, ο κύριος Αλευρομάγειρος, ο οποίος ξεκίνησε την ομιλία του με μια πρόταση την οποία τότε δεν την είχα καταλάβει. Μας είχε πει ότι ήμασταν 120-140 θυπολογία από κάτω και λέει ο στρατός είναι σπορ και ο στρατιωτικός πρέπει να είναι sportsman. Και τι θέλει να μας πει για αυτό? Και συζητιόταν αυτή η πρόταση πάρα πολλές φορές στις συζητήσεις των συμμαθητών και λέγανε τι θέλει να μας πει τώρα αυτός και τι νόημα έχει. Περνώντας τα χρόνια το κατάλαβα τη σημασία. Ότι είναι σαν να είσαι αθλητής. Πρέπει να καταλάβεις πότε κάτι αρχίζει και δεν σ' αρέσει, δεν σε γεμίζει. Όπως οι αθλητές όταν έχουν αρκετούς τραυματισμούς ξαφνικά καταλαβαίνουν ότι πρέπει να κάνω κάτι άλλο, να ξεκινήσω να γίνω προπονητής, manager κτλ. Έτσι και ο στρατιωτικός πιστεύω ότι πρέπει να βρει εκείνο το σημείο, αν υπάρχει όντως στη ζωή του, που να αντιμετωπίσει την πρόκληση του να κάνει κάτι παράλληλα ή να κάνει κάτι άλλο μετά, να ξεκινήσει να προετοιμάζεται. Είναι αυτό που λέει ο ζωγράφος του Φωτός, ο Μονέ, σε ένα βιβλίο, ότι δεν χρειάζεται να είμαι απεσιόδοξος ή αισιόδοξος όταν είναι να κάνω κάτι. Πρέπει απλά να είμαι αποφασισμένος. Οπότε, εγώ θα έλεγα για αυτή την πρόκληση για να την αντιμετωπίσει κάποιος
ομαλά και χωρίς μεγάλο κόστος σε χρόνο ή σε χρήμα ή και σε χρόνο που περνάς με την οικογένεια. Ξεκινήστε, όπως είπα πριν, από το ΕΚΔΑ. Είναι κάτι που είναι δωρεάν για δημοσίους υπαλλήλους και υπάγεται και το Υπουργείο Άμυνας, έχει και σχετικό μνημόνιο. Μπείτε και παρακολουθήστε κάποιες εκπαιδεύσεις. Δείτε μήπως μπορείτε αυτές τις εκπαιδεύσεις να τις κάνετε κι εσείς. Στο ερώτημα που έχουν πολλοί, και τι κοινό θα έχω εγώ με τους νέους μου συνεργάτες. Εγώ είμαι από ένα χώρο διαφορετικό, θα μπορέσω να κάνω τίποτα. Θα πω ότι δεν χρειάζεται να αγχώνεται κάποιος στρατιωτικός, γιατί προέρχεται από ένα πολύ πιο απαιτητικό περιβάλλον από τον ιδιωτικό τομέα. Με άτομα που δεν επιλέγεις να συνεργαστείς, αλλά θα τοποθετεί υπηρεσία. Στον ιδιωτικό τομέα είναι σε χαμηλότερο ποσοστό αυτό. Μια άλλη πρόκληση που ακούω πολλές φορές σε συζητήσεις που έχω με συναδέρφους είναι πώς μπορώ να διαπραγματευτώ αυτή την αμοιβή που θα πάρω. Εδώ, όπως είπαμε, καταρχήν πρέπει να μιλήσετε με τον λογιστή σας για να μπορεί να σας δώσει τα όρια. Αλλά θα έλεγα ότι πάντα υπάρχει και η δυνατότητα, η επιλογή να πείτε στην εταιρεία που θα συνεργαστείτε να σας δώσει κάποιο εξοδολόγιο. Είναι καθόλου νόμιμο. Να έχετε βέβαια υπόψη σας ότι οι εταιρείες συνήθως δεν λένε σου δίνω αυτά τα λεφτά, θες τη θέση, αλλά σου λένε τι θα ζητούσες για να καλύψεις αυτή τη θέση με τα αντίστοιχα καθήκοντα. Οπότε αξιολογούν και οι εταιρείες μετά το cost benefit από αυτά που θα ζητήσεις. Και φυσικά τα προσόντα που έχεις. Οπότε αυτά είναι κάποια πράγματα που πρέπει να τα ξέρει κάποιος. Είχα πριν μια εβδομάδα μια συζήτηση με έναν χαμηλό σε βαθμό αξιωματικό, ο οποίος είχε επιλέξει να φύγει και μου λέει δεν ξέρω αν η οικογένειά μου θα το αντέξει να φύγω, γυναίκα και παιδιά, ή αν θα αντέξει να μείνω και να κάνω κάτι παράλληλα. Εγώ θα σου πω ότι προσωπικά με την αρετή της σύζυγό μου την έβαζα πάντοτε, ήθελα να πάρω κάποια τέτοια απόφαση απέναντι και έκανε το συνήγορο του διαβόλου. Και κάναμε μια συζήτηση. Της έλεγα εγώ τι θέλω, μου έλεγε αυτή και τι μπορεί να πάει στραβά και τι μπορεί να πάει καλά, ως ένα άλλο άτομο πιο αντικειμενικό, και αντίστοιχα πέραμε μια απόφαση. Αλλά το θέμα ήταν ότι πρέπει να πάρεις μια απόφαση. Ακόμα και μια λάθος απόφαση είναι απόφαση. Όπως είπα πριν, μπορείς να τη διορθώσεις, μάθε από τα λάθη σου. Αλλά αν δεν πάρεις απόφαση, βαλτώνεις. Κλωτσάς λίγο το τενεκεδάκι πιο πέρα και λες εντάξει, θα το κάνω τον επόμενο χρόνο, και στο τέλος δεν γίνεται τίποτα. Οπότε για μένα υπάρχουν ναι προκλήσεις, μπορούν να αντιμετωπιστούν. Να κάνει κάποιος συζητήσεις και με άλλους που κάναν το εγχείρημα και να κάνει μια συνειδητή επιλογή. Και να κάνει τη συνειδητή επιλογή για μένα με ένα στόχο ότι αυτό που θα επιλέξω θα μου δώσει μια ψυχική ηρεμία μετά και θα με εξελίξει σαν άνθρωπο, θα εξελίξει τη ζωή μου. Και δεν μιλάω να εξελίξω τη ζωή μου μόνο για να πάρω ένα πιο ακριβό αμάξι, να εξελίξω τη ζωή μου και να περάσω και πιο ποιοτικά και καλύτερα με την οικογένειά μου. Αν αυτό μου το παρέχει ο στρατός, κανένα πρόβλημα. Αν δεν στο παρέχει όμως, προσπάθησε να το επιτύχεις αλλιώς. Και νομίζω με τη συζήτηση που ανέφερες, καθώς το συζητάω και με ανθρώπους γύρω μου, και εγώ ίδιος καταλαβαίνω καλύτερα τι πάω να κάνω ή τι καλούμε να κάνω. Οπότε αποκτώ μια διάβγεια. Άρα και η απόφαση είναι πιο εύκολη. Ακριβώς. Και εδώ θέλω να σε ρωτήσω κάτι ακόμα. Επειδή πάρα πολλοί ανησυχούν για αυτό και συζητιέται κιόλας για το πώς μας βλέπουν απ' έξω στον ιδιωτικό τομέα, θέλω να σε ρωτήσω πώς υποδέχτηκαν εσένα και το στρατιωτικό παρελθόν σου. Όπου πήγες στα πανεπιστήμια, στον ιδιωτικό τομέα, σε φορείς εκτός. Η αλήθεια είναι στην αρχή, ειδικά στο πανεπιστήμιο, ήταν λίγο κουμπωμένη. Από την άποψη ότι μπορεί να έχει τη δεξιότητα της επικοινωνίας με τα νεαρά παιδιά, μήπως είναι πολύ αυστηρός κτλ. Αλλά έχοντας για μένα την πολύ μεγάλη και ευχάριστη εμπειρία να διδάξω στις ΜΗ τόσα χρόνια, σε 18, 19, 20 χρονών παιδιά, ουσιαστικά ειδικά στο πανεπιστήμιο όταν μπήκα, οι ηλικιακές ομάδες ήταν ακριβώς ίδιες. Οπότε δεν υπήρχε κάποιο πρόβλημα. Το γεγονός επίσης ότι μιλούσα αγγλικά, γιατί όλα τα μαθήματα που κάνω στο πανεπιστήμιο είναι στα αγγλικά, και από κάτω το κοινό, να το πω έτσι, φοιτητές είναι τουλάχιστον σε κάθε τμήμα από 10 διαφορετικές χώρες. Με βοήθησε πολύ το γεγονός ότι είχα υπηρετήσει στο εξωτερικό και άρα ήμουν πιο ανοιχτός σε διαφορετικές κουλτούρες, ακόμα θέλεις και θρησκείες, συνήθειες κτλ. Οπότε ναι, στην αρχή ήταν λίγο σφιγμένη,
αλλά επειδή είδαν ότι τα μαθήματα που κάνω τα κάνω πρακτικά, δεν κάνω διαλέξεις, κάνω workshop, οπότε και το κοινό δένεται πιο εύκολα και ότι η πόρτα μου ήταν ανοιχτή για όλους τους φοιτητές να έρθουν να ρωτήσουν κάτι. Από το δεύτερο-τρίτο μήνα πια είχε φύγει αυτή, να το πω έτσι, η αρχική παγωμάρα και όλα πήγανε καλά. Και αυτό που είπα και πιο πριν, είδαν ότι αυτό που είχα μάθει στο στρατό, τη συνέπεια, το εφάρμοζα. Δηλαδή όταν μου ζητούσαν κάτι το είχαν λίγο πιο νωρίς. Και οι φοιτητές ρωτούσαν κάτι, γιατί ήμουν πάντα διαθέσιμος, και οι προϊστάμενοι μου, οι πρίτανεις κτλ. Το ίδιο και στον ιδιωτικό τομέα, όπως είπα πριν. Η συνέπεια για μένα παίζει μεγάλο ρόλο. Συνέπεια. Για τη δικτύωση τι μπορούμε να πούμε, ποιος ο ρόλος της? Στο να ανοιχτώ, να γνωρίσω ανθρώπους σε κλάδους, να χτίσω παράλληλα το δίκτυό μου ενώ βρίσκομαι στο στρατό. Πολύ σημαντικό κομμάτι αυτού του puzzle που συζητάμε σήμερα. Για μένα κάποιος πρέπει να βγει πολύ νωρίς από τη γυάλα, να το πω έτσι, των ενόπλων δυνάμεων. Και δεν το λέω κακοπροαίρετα, το λέω καλοπροαίρετα. Δηλαδή, η εξωστρέφεια είναι το παν. Αλλά ποια εξωστρέφεια? Από το να κάνεις απλές παρέες με άτομα εκτός ενόπλων δυνάμεων και να συζητάς για την καθημερινότητά τους στη δουλειά και όχι μόνο, μέχρι και το να συμμετέχεις, όπως είπαμε πριν, σε κάποιες εκπαιδεύσεις. Είναι και αυτό πολύ σημαντικό, γιατί μαθαίνεις καινούργια πράγματα, έρχεσαι σε επαφή με νέες εμπειρίες και η εκπαιδεύση είναι κάτι πολύ σημαντικό. Για παράδειγμα, θα σου πω το εξής. Στην Ιταλία, όταν υπηρέτησα 3 χρόνια στο στρατηγείο, θα μπορούσα να κάνω απλά τη δουλειά μου, ένα 7ωρο, 8ωρο και να πηγαίνω σπίτι μου. Και πολλές φορές, επειδή η δουλειά δεν ήταν και απαιτητική, και τις ώρες της δουλειάς να ασχολούμαι, να κάνω δηλαδή παράδειγμα γυμναστική ή κάτι άλλο. Αλλά επέλεγα να ζητάω να συμμετέχω σε εκπαιδεύσεις παράλληλες, να κάνω τον εκπαιδευτή, γιατί ήθελα να γνωρίσω και καινούργια αντικείμενα, αλλά να γνωρίσω και καινούριο κόσμο. Κόσμο στον οποίο μετά θα μπορώ να αποτανθώ για να ρωτήσω κάτι, αλλά και είδα ότι μετά αρκετοί από αυτούς με τους οποίους αναστράφηκα και έκανα αυτό το networking, όταν έφυγα πια από την Ιταλία, μου λέγανε «Θανάση, έχουμε αυτό το θέμα, μπορείς να μας βοηθήσει, μπορείς να έρθεις να κάνεις αυτή την εκπαίδευση σε αυτή την εταιρεία μας, σε αυτό το στρατηγείο κτλ». Φαντάζομαι ότι αυτή τη στιγμή από πρώην συναδέλφους στο ΝΑΤΟ έχω περίπου σε 15 χώρες άτομα με τα οποία είμαι συνεχώς σε επικοινωνία. Από τον ιδιωτικό τομέα και με τους μαθητές μου οι χώρες στο εξωτερικό ξεπερνούν τις 40. Είναι πολύ σημαντικό κομμάτι λοιπόν να έχεις ένα σωστό networking και φυσικά να κρατήσεις και το networking μέσα στο στρατό, γιατί σε αυτούς θα αποτανθείς για να σου δώσω και μια στατική επιστολή μετά, αν θες να κάνεις το επόμενο βήμα. Από κάθε θέση που πέρασες, νομίζω πως αξιοποίησες πλήρως τις δυνατότητες που σου έδινε. Αυτό καταλαβαίνω, καθώς σε ακούσεις στα χρόνια σου. Ναι, προσπαθούσα να, αυτό που σου είπα πριν, αυτό που μου είχε πει τότε ο καθηγητής μου της χημείας, να πετύχω την αριστεία, να είμαι σωστός επαγγελματίας και αυτά που μπορώ να κάνω για μένα, να τα κάνω. Και δεν το λέω εγωιστικά, δεν είναι εκμετάλλευση αυτό. Πρέπει να το κάνει ο καθένας μας, να επιδιώκει να είναι ο καλύτερος σε αυτό που κάνει και να αξιοποιεί το χρόνο του πιο επικοδομητικά. Αυτό είναι σαν μια επένδυση. Κάποια στιγμή θα σου δώσει, μπορεί να μην είναι την επόμενη μέρα, εβδομάδα ή χρόνο, αλλά κάποια στιγμή θα το βρεις μπροστά σου και θα είναι αυτό το λιθαράκι που ενώ θεωρείς ότι είναι λιθαράκι, στην πραγματικότητα είναι ο θεμέλιος λίθος για αυτό που πας να κάνεις. Και πάνω στο δίκτυο πάρα πολλοί ρωτάνε πώς το διαχειρίζουμε, ρε παιδί μου? Είναι τόσοι άνθρωποι, μας λες, έχεις τόσους ανθρώπους, τόσες επαφές, με τους οποίους έχεις επαφή και επικοινωνία. Πώς διαχειρίζεις αυτό το δίκτυο και το κρατάς ενεργό, το κρατάς ουσιαστικό τόσα χρόνια? Έχεις κάποιο τύπο εδώ να μας πεις? Καταρχήν, οποτεδήποτε κάποιος με ρωτήσει θα το απαντήσω. Δεν θα τον αφήσω χωρίς απάντηση. Είτε αυτό είναι στο Viber, στο WhatsApp, στο LinkedIn, με email. Έχω έναν κανόνα ότι αν δεν κάνω κάτι προσπαθώ να απαντήσω μέσα στο επόμενο λεπτό. Αν κάνω κάτι θα απαντήσω στο επόμενο μισάωρο, αν τυχόν είμαι σε ταξίδι, μάθημα κτλ. Μέσα στην ίδια μέρα. Είναι αυτό που λέγαμε πριν με τη συνέπεια. Δηλαδή τον άλλον πρέπει να του δώσει μια απάντηση. Και αν είναι κάτι που δεν το ξέρω ή πρέπει να το ψάξω, θα του πω. Θα σου πω τότε και μέχρι τότε θα το έχω πει. Ακόμα και αν, που λέει ο λόγος, χρειαστεί να μην κοιμηθώ το βράδυ νωρίς
και θα πρέπει να το ψάξω, αλλά θα το πω. Οπότε για μένα η επικοινωνία είναι το παν και πολλές φορές και η βοήθεια σε δύσκολες καταστάσεις. Αλλά επίσης πολύ σημαντικό είναι αυτό που σας είπα πριν, το LinkedIn και ένα blog που έχω με την εταιρεία, τη Human Asset, με την οποία και αυτή με εμπιστεύτηκε από την αρχή για τις εκπαιδεύσεις στον ιδιωτικό τομέα. Έχουμε ένα blog στο οποίο ανεβάζουμε πράγματα και κρατάμε ενημερωμένους όλους τους μαθητές μας. Επίσης, θα σου πω το εξής, οτιδήποτε εργασιακή ευκαιρία μου έρχεται από εταιρείες, στις οποίες έχω κάνει εκπαίδευση, πάντα ανάλογα με το προφίλ του γνωστού μου, τους ενημερώνω μέσω ενός μηνύματος. Ξέρεις, εμφανίστηκε αυτή η ευκαιρία. Πιστεύω ότι μπορείς να το καλύψεις. Θέλεις να σε φέρω σε επαφή? Άρα δεν είναι μόνο ότι με ρωτάνε και απαντάω, είναι αφίδρομη η επικοινωνία. Αφίδρομο. Και έχω πάντα εκεί, ειδικά το Σαββατοκύριακο, 1-2 ώρες στο ημερολόγιο μου, να το πω έτσι, στο πρόγραμμά μου, ένα έτσι κομμάτι που κάνω αυτό το πράγμα, αν δεν είναι κάτι της καθημερινής. Με αυτό που μου λες τώρα μου δίνεις την ευκαιρία να ρωτήσω πώς είναι η καθημερινότητά σου, πώς κυλάει, φαντάζει, σύνθετη, πολύπλοκη? Ναι, είναι και τα δύο αυτά, αλλά είναι και ευχάριστη θα πω, ειδικά μετά την αποστρατεία μου, και το λέω πάλι καλοπροαίρετα, έτσι. Αλλά διαβάζω πολύ. Διάβαζα πολύ και διαβάζω πολύ, και όταν λέω πολύ δεν εννοώ μόνο πολλά βιβλία, από μια ευρεία γκάμα. Δηλαδή, μπορεί να με δεις μια εβδομάδα να διαβάζω κάτι που αφορά το project management, μετά να διαβάζω κάτι που αφορά marketing, μετά IT, μετά αυτοβελτίωση. Ό,τι βρίσκω και μου κεντρίζει το ενδιαφέρον το διαβάζω. Είχα διαβάσει λοιπόν ένα βιβλίο πριν από 3-4 χρόνια, που και μες στην καραντίνα εκεί στο Μιλάνο. Το βιβλίο ήταν το club των 5 AM, δηλαδή το club της 5 το πρωί. Το οποίο κάποιος, αν το διαβάσει και δεν το μελετήσει, αλλά το διαβάσει, λέει εντάξει, άλλο ένα βιβλίο. Αλλά όταν το διάβασα, μου έκανε κλικ ότι το πρόγραμμα που είχα όταν ήμουν σε μια εκπαίδευση στις Ηνωμένες Πολιτείες το 4, που ξυπνάγαμε 5 ώρα, κατεβαίναμε να κάνουμε γυμναστική 1,5-2 ώρες και μετά άρχιζαμε την ημέρα, είδα ότι ήταν κάτι που μου άρεσε. Οπότε η καθημερινότητά μου, ειδικά μετά την αποστρατεία μου, είναι ότι ξυπνάω γύρω στις 5 με 5 και κάθε πρωί. Βέβαια είναι και πρακτικά δεν μπορούσε να γίνει αλλιώς, γιατί και η σύζυγος ξυπνάει περίπου εκείνη την ώρα, οπότε θα με ξύπνα και το ξυπνητήρι έτσι κι αλλιώς. Και πάω για ένα τρέξιμο, για 1 ώρα περίπου, μετά βοηθάει και εδώ που μένω στην Καλαμαριά, μετά λίγο γυμναστήριο, και από τις 9-9.30 ώρα και μετά ξεκινάνε κάποια μαθήματα ατομικά με μαθητές, μέχρι το μεσημέρι. Το μεσημέρι μια ανάπαυλα που ή θα διαβάσω κάτι, θα παρακολουθήσω κάποια site που παρακολουθώ, θα φτιάξω κάποιο έξτρα υλικό. Το απόγευμα κάποια ακόμα μαθήματα και το βράδυ κάποια χαλάρωση, βόλτα, συζήτηση με τα παιδιά κτλ. Όταν υπάρχει το ταξίδι βέβαια στη μέση, γιατί πρέπει να σου πω ότι πέρυσι μπήκα σε 50, φέτος μάλλον το 24, μπήκα σε 54 αεροπλάνα. Είχα αρκετά ταξίδια. Όταν είναι ταξίδι, προσπαθώ να τηρώ την πρωινή γυμναστική, αν υπάρχουν κατάλληλες καιρικές συνθήκες, αλλά από εκεί και πέρα, ένα 7ωρο, 8ωρο είναι η εκπαίδευση και μετά networking, δηλαδή με αυτούς με τους οποίους κάνω εκπαίδευση θα βγω την πρώτη ή τη δεύτερη μέρα να πάμε και να συζητήσουμε πιο χαλαρά, όχι για την εκπαίδευση, για άλλα ζητήματα. Μία βόλτα και πάντα το έχω αρχή μου, 1 εβδομάδα το τρίμηνο, τα σταματάω όλα αυτά για αποφόρτιση και για να δουλέψω πάνω στο καινούριο μου υλικό, να το ανανεώσω κτλ. Οπότε είναι κάτι που με γεμίζει. Σε γεμίζει πάρα πολύ. Ναι, και καταλαβαίνω ότι η γυμναστική σαν να σε στείνει για την ημέρα, σαν να φέρνει το ρυθμό, τη βάση για την ημέρα. Ο πρώτος μου καφές, να φανταστείς ότι είναι στις 11 το πρωί. Δεν χρειάζομαι καφέ το πρωί και είναι κάτι που όσοι εφαρμόζουν κάτι τέτοιο το καταλαβαίνουν. Πίνω καφέ, μου αρέσει ο καφές, αλλά πια δεν τον πίνω το πρωί για να ξυπνήσω. Δεν χρειάζεται να ξυπνήσεις, ναι. Ακούγεται πολύ... Και φυσικά, να σου πω και κάτι άλλο, συγγνώμη, να συμπληρώσω ότι φυσικά σε αυτό χρειάζεται και αρκετή υποστήριξη και ανοχή και από τη σύζυγο, αν κάποιος είναι παντρεμένος, έτσι. Γιατί χωρίς υποστήριξη από τη σύζυγο δεν μπορείς να κάνεις πολλά πράγματα.
Αυτό πώς το καταφέρατε? Έγινε μεθοδικά, έγινε σιγά σιγά, υπήρχε από την αρχή? Αυτό είναι θέμα σχέσης του ζευγαριού, συζήτησης, και ότι άμα σ' αρέσει κάτι θα το κάνεις, άμα της αρέσει κάτι θα μπορέσει να το κάνει. Συζήτηση Ζυγαριά. λοιπόν και εδώ. Ζυγαριά. Μας έδωσε μια πάρα πολύ καθαρή εικόνα και εύστοχη εικόνα, συγκεκριμένες οδηγίες, μεθοδολογίες, τρόπο σκέψης, ακόμα και λύσεις και επιλογές για το πώς να κινηθούμε, πώς να σκεφτούμε και πώς να πράξουμε από εδώ και πέρα. Είναι κάτι που δεν είπαμε και θα ήθελες να συμπληρώσεις? Εγώ θα ήθελα να συμπληρώσω το εξής, ότι είμαι από μια γενιά που ένα μεγάλο ποσοστό θα βγει όντως στη σύνταξη από την εργασία που ξεκίνησε. Ελάχιστοι είμαστε αυτοί που προσπαθήσαμε της γενιάς μου να κάνουμε και κάτι δεύτερο. Όσοι όμως είναι τώρα στα 40 τους, είναι σίγουρο ότι θα κάνουν και μία δεύτερη καριέρα. Το επιβάλλει η πραγματικότητα, η κοινωνία, η κατάσταση που επικρατεί. Όσοι είναι κάτω από 40, να ξέρουν ότι θα κάνουν σίγουρα 3 διαφορετικές καριέρες, 3 διαφορετικά επαγγέλματα. Και σου είπα, οι λόγοι είναι οικονομικοί, κοινωνικοί κτλ. Οπότε, μη φοβάστε τον απόφευκτο. Για μένα πρέπει ο καθένας να προετοιμαστεί κατάλληλα, συμμετέχοντας σε εκπαιδεύσεις, αποκτώντας εμπειρίες, το networking που είπαμε κτλ. Και πάρτε μια απόφαση νωρίς. Για κάποιον εκεί όταν είναι γύρω στα 30-35 χρονών, δηλαδή στα 20-25 χρόνια υπηρεσίας, 15, ας πάρει μια απόφαση. Γιατί για το στρατό, να μιλήσω ειδικά για τους αξιωματικούς, όταν κάποιος είναι να πάει διοικητής, για μένα είναι στην είσοδο από αυτό που λέω από το τούνελ. Άμα μπει σε αυτό το τούνελ, μετά θα πρέπει να βγει στην άλλη του άκρη. Είναι δύσκολο να φύγει στο ενδιάμεσο. Όχι ότι δεν έχουν φύγει πολλοί, αλλά είναι δύσκολο. Μην έχετε κάποιοι την άποψη ότι θα προσπαθήσω να κάνω τα πάντα για να πάω μια μετάθεση στο εξωτερικό και εκεί πέρα θα βρω κάτι για να μείνω στο εξωτερικό ή να κάνω κάτι άλλο. Συνήθως ένα πολύ μεγάλο ποσοστό τους παίρνει η μπάλα της καλής ζωής εκεί. Δεν προσπαθούν να δικτυωθούν, να αποκτήσουν εμπειρίες, να επενδύσουν κάπου κάποια χρήματα και χρόνο και γυρίζουν πίσω και ξανά από την αρχή. Αποκτήστε soft skills και hard skills, θα σας βοηθήσουν πάρα πολύ και ειδικά στην περίοδο των στρατιωτικών υποχρεωτικών εκπαιδεύσεων, αδίσπο, ΣΕΘΑ, σουπουσουξού, μπείτε σε αυτό το τρυπάκι και εκμεταλλευτείτε λίγο το χρόνο σας να πάρετε το κάτι παραπάνω. Και για μένα το τελευταίο είναι ότι αν σας βρεθεί η ευκαιρία να συνεργαστείτε με τον ιδιωτικό τομέα και να αποκτήσετε μία θέση, μία δουλειά, δείτε και λίγο, ψάξτε και λίγο την εταιρεία η οποία σας προσφέρει τη δουλειά. Υπάρχει μια μελέτη, λέγεται η σκάλα του Τάκμαν, του καθηγητή Τάκμαν, για όποιον θέλει να τη ψάξει, ο οποίος λέει κάτι πολύ σημαντικό, ότι αν βρεις μια εταιρεία στην οποία συνεχώς αλλάζει το προσωπικό, δηλαδή πολύ γρήγορα προσωπικό απολύεται και προσλαμβάνεται, μην πας. Είναι το περιβάλλον τοξικό, γιατί μονίμως υπάρχει μια ανακατοσούρα. Οπότε ακόμα και σε μια εταιρεία, αν τυχόν δείτε ότι είναι το καλύτερο μέρος για να δουλεύεις, ο απίστευτος εργοδότης, ψάξτε λίγο να δείτε πόσο συχνά αλλάζει το προσωπικό. Αν δεν αλλάζει συχνά, πηγαίνετε. Αν αλλάζει συχνά, ψάξτε το λίγο παραπάνω. Αυτές είναι έτσι λίγες συμβουλές και πάρτε μια απόφαση. Είναι πρόκληση. Και φυσικά όποιος θέλει μπορεί να επικοινωνήσει μαζί μου μέσω LinkedIn ή οποιασδήποτε άλλης πλατφόρμας, αν θέλει να ρωτήσει κάτι. Είναι μια συμβουλή. Και ευχαριστούμε γι' αυτό. Θανάση, κρατά αυτό που είπες, το να μην φοβόμαστε τον απόφευκτο. Είναι η εξέλιξη. Είναι εξέλιξη. Καλός ή κακός. Καλός ή κακός. Εξαιρετικά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Το χρυσάφι που μοιράστηκες μαζί μας σήμερα. Εύχομαι κάθε καλό, καλή συνέχεια και να είσαι πάντα καλά. Ευχαριστώ Παναγιώτη μου, και εγώ χάρηκα που σε είδα μετά από τόσα χρόνια και τα είπαμε και σίγουρα θα τα ξαναπούμε και από κοντά και διαδικτυακά. Και συγχαρητήρια και για αυτό που κάνεις. Είναι πολύ σημαντικό να δίνεις βήμα σε ανθρώπους και να μοιράζονται τις εμπειρίες τους. Είναι κάτι το οποίο πιστεύω το χρειάζεται ο κλάδος των ενόπλων δυνάμεων και των σωμάτων ασφαλείας και πρέπει να υπάρχει μια επαφή. Στο εξωτερικό αυτό υπάρχει και από επίσημο φορέα.
Ναι. Βλέπουμε ο στρατός, παράδειγμα των Ηνωμένων Πολιτειών, σου λέει μετά από κάποια χρόνια θες να συνεχίσεις την καριέρα σου σαν ιδιώτης, εμάς έξω και τα λοιπά, να σου δώσουμε τα εφόδια. Και θα σου πω ότι εξεπλάγει ειδικά με τον Αγγλικό στρατό, όταν ήρθαν και με προσέγγισαν 2 Άγγλοι και μου λένε «Θανάση, θέλουμε να μας κάνεις μαθήματα για τις πιστοποιήσεις που κάνεις», γιατί μας έδωσε ο στρατός μας τον τελευταίο χρόνο πριν συνταξιοδοτηθούμε, με πρόωρη σύνταξη βέβαια, μας έδωσε αυτά τα χρήματα η FAPAX, όχι το FAPAX που ξέρουμε εμείς, αυτά τα χρήματα τους τα έβαλε στο λογαριασμό και τους λέει «Πάτε, κάντε εκπαιδεύσεις για να προετοιμαστείτε για τον ιδιωτικό σας βίο μετά το στρατό». Οπότε κάντε κάτι, μην μένετε στάσιμοι. Και εσύ βοηθάς αυτό το πράγμα και μπράβο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Καλή συνέχεια στην ημέρα σου. Επίσης.